Καλησπέρα σας. Το Ουράνιο Τόξο ξεκινάει και σήμερα με μια παρέα υπέροχη. Εδώ είναι ο φίλος μου ο Χρήστος. Καλώς ήρθες, Χρήστος, στο Ουράνιο Τόξο. Καλώς ήρθες, εσύ. Λοιπόν, ο φίλος μου ο Γιώργος. Γεια σου και σένα. Και ο Μπαγκ. Αυτός είναι ο Μπαγκ. Τώρα τον έφερες, είναι υπάκουο ζωάκι. Ναι. Έτσι, μπράβο. Μπορεί να περπατήσει πολύ μέτρα. Πολύ μέτρα μπορεί να περπατήσει. Άστον τώρα να πάει να κάνει πιπί του, γιατί τον βλέπω, κατουργέται. Ήδη έχει αρχίσει να στάζει. Λοιπόν, σταμάτα τον λιγάκι εκεί. Για να δούμε τώρα να συστηθούμε. Ο Μπακ ήταν αυτός. Πολύ ωραία. Μπορώ να έχω το τηλεκοντρόλ σας, παρακαλώ πάρα πολύ. Έτσι, μπράβο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Μπράβο. Αυτό το φέρει ο κ. Βασίλης. Ναι. Πότε? Μου το είχε φέρει. Στο παρελθόν. Μπράβο. Και μου έφερες και δύο ζωγραφιές εδώ τώρα. Ναι. Μπράβο, βρε Γιώργο. Αυτή εδώ. Είναι μακαρόνια. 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 Να σου πω κάτι. Πες μου. Αυτό είναι ένα ποτήρι με νερό. Ναι. Αυτό το πυρούνι και αυτό το... Το μαχαίρι. Ναι. Και εδώ είναι το πιάτο με τα μακαρόνια. Ναι. Ποιος θα μαγείρευε τα μακαρόνια? Εγώ. Εσύ, με τι, με σάλτσα ή σκέτα? Με σάλτσα, ναι, γιατί είναι κόκκινα. Είναι κόκκινα, το βλέπω. Έχει σάλτσα κόκκινη. Σ' αρέσουν τα μακαρόνια, Χρήστο? Ναι. Ποιο είναι το αγαπημένο σου φαγητό? Τα μακαρόνια. Τα μακαρόνια. Και εμένα η σούπα και τα μακαρόνια. Η σούπα και τα μακαρόνια. Και εδώ μου έχει ζωγραφίσει την καρδιά και τα δελφίνια. Τι είναι εδώ? Η καρδούλα. Όπα, έφυγε η καρδούλα. Κάτσε να την πιέσει. Περίμενε. Ναι. Εδώ είναι η καρδούλα, ναι. Και εδώ? Να σου πω κάτι. Ναι, να μου πεις ό,τι θες. Εδώ έβαλα τις καρδούλες, Ναι. γιατί μπορεί να τις πέφτουμε στη θάλασσα. Είναι κουκλάκια. Καρδούλες, κουκλάκια πέφτουν στη θάλασσα. Ναι. Υπέροχα. Θα με τρελάνετε εσείς. Αν είναι δυνατόν. Ο Μπακ εντάξει είναι, έκανε πιπί του. Εντάξει, τέλεια. Αφού είναι, μην ανησυχείς, ο Μπακ είναι εδώ. Σε καλά χέρια. Σε καλά χέρια. Λοιπόν, πες μου Γιώργο, πόσο χρονό είσαι? Σου είχα πει. Ναι, αλλά θέλω να το ξανακούσω στο φακό. Καλά, 10. 10. 10 χρονών. Μπράβο. Κάντε μου ένα νόημα. Έτσι, μπράβο. 10. 10 μείον 6 πόσο κάνει, ξέρεις? Έχω 10. Βγάλε τα 6. 4. 4 είσαι. Το βρήκαμε. Συγχαρητήρια, κατακυρώθηκε. Έτσι. Και τι τάξη πας? Μου το έχεις πει. Πρέπει να το θυμάμαι δηλαδή. Δευτέρα γυμνασίου. Ναι. Δεν πρέπει να στο λέω συνέχεια. Όχι βέβαια, αλίμονα. Προς Θεού μην πούμε. Πρέπει να το κρατάς. Έτσι, γιατί μπράβο. άμα το λέω συνέχεια θα ζαλιστώ. Όχι, δεν θέλω να ζαλιστείς, προς Θεού. Δηλαδή προτιμάς να ζαλιστώ εγώ, να τα κρατάω όλα μέσα μου, να θυμάμαι πόσο είναι, πώς σε λένε, τι κάνω και να τρελαθώ τελείως. Εγώ έχω και μια ηλικία, βρε Γιώργο. Ναι, να τα κρατάς. Α, να τα κρατάω, εντάξει. Θέλει να τα κρατάω. Πώς κόστο τότε. Λοιπόν, εσύ πόσο χρόνο είσαι, Χριστό? 6. 6. Και τι τάξη πας? Πρώτη. Πρώτη. Να σου πω κάτι, τόσο μακριά που είσαι, κουράστηκα, δεν έπαιρνα ούτε αρέα. Δεν έπαιρνες ούτε αρέα? Ναι. Πώς κουράστηκες, ρε παιδί μου? Που κάτσες στο καρεκλάκι, κουράστηκες? Όχι, τώρα όταν ήμασταν στο αυτοκίνητο. Για να έρθεις εδώ? Ναι. Από πού έρχεσαι? Ήσουν πολύ μακριά. Όχι, εγώ δεν ήμουν μακριά, εγώ εδώ ήμουνα. Εσύ ήσουν μακριά. Ναι. Ναι, μη μου τα ρίχνεις όλα τις κατηγορίες σε μένα. Έρχομαι Ναι. από Μεγάλα Αλεξάνδρου. Από Μεγάλου Αλεξάνδρου έρχεσαι τόσο μακριά? Ναι. Όχι ρε παιδάκι μου. Εσύ Είμαι από κοντά στην πλατεία. Σόπα. Εκεί στο περίπτερο του Κυρμίτσου, από πίσω. Ναι. Έτσι, μπράβο. Τα κρατάω εγώ, μην ανησυχείς. Για πες μου εσύ από πού έρχεσαι? Από τον Παπάγου. Από το Παπάγου. Δεν είσαι πολύ μακριά εσύ. Έτσι. Γιατί εμείς είμαστε Μεσογείων και Κατεχάκη. Όσοι θέλετε να γράψετε γράμμα, το ξέρετε. ΕΤ1, Ουράνιο Τόξο, ΕΤ1, Μεσογείων 136, 115-27, Αθήνα. Έχεις γράψει εσύ ποτέ γράμμα στο Ουράνιο Τόξο? Όχι, δεν έχω ξαναέρθω. Δεν έχεις ξαναέρθω, το ξέρω, αλλά μήπως έχεις γράψει γράμμα? Γράμμα. Ναι. Έχω γράψει μόνο στις δύο ζωγραφιές έχω γράψει. Α, εντάξει, εκεί έχεις γράψει γράμματα πάνω μου, τα έφερες ο ίδιος. Δεν χρειάζεται να γράψεις. Εσύ είχες γράψει γράμμα στο Ουράνιο Τόξο? Όχι. Παλιά, όχι. Αδελφάκια έχεις αδελφάκια? Ναι. Πόσα? 2. 2 αδελφάκια? Πιο μεγάλα, πιο μικρά? Αγόρια, κορίτσια? Πιο μεγάλα. Πες μου, αγόρια, κορίτσια? Αγόρια και κορίτσια. Αγόρια και κορίτσια. Ο ένας είναι αγόρια και οι άλλοι είναι κορίτσια. Πώς τη λένε την κορίτσια?
Κατερίνα. Κατερίνα και το αγόρια. Πέτρο. Πέτρο. Ο Πέτρος και η Κατερίνα. Τι τάξη πάνε? Ο Πέτρος τι τάξη πάει? Δευτέρα Λυκείου. Μεγάλος είναι. Και η Κατερίνα? Έχει τελειώσει το σχολείο και δουλεύει. Τρίτη γυμνασίου. Τρίτη γυμνασίου. Εσύ έχεις άλλα αδέλφια, Γιώργο? Δεν έχω αδέρφια. Το Αντωνάκι. Το Αντωνάκι τι είναι τώρα για να καταλάβω? Είναι αδέλφη? Ξαδέλφη μήπως? Ξαδέλφάκι. Είμαστε φίλοι. Α, φίλοι. Εντάξει, παιδί μου, εγώ σου είπα είναι ξαδέλφια. Στην ίδια οικογένεια. Ναι, είμαστε και φίλοι και αδέρφια. Και έχω και τη Χριστίνα, είμαστε αδέρφια. Αδέλφια. Με τη Χριστίνα. Έτσι, μπράβο. Ναι. Πόσα αδέλφια Έχω δηλαδή? και άλλο Αδέλφια ένα... μου, αλήτες πουλιά. Ναι, έχω κι άλλο ένα φίλο. Αδέλφη κι αυτός? Ναι, το Στελάκι. Το Στελάκι. Ναι, Αδέλφη. ναι. Και φίλοι είμαστε. Και φίλοι. Δηλαδή στη Φιλαδέλφια μένετε. Να σου πω κάτι. Ναι. Δώσε μου λίγο τη ζωγραφία. Αμέσως, ό,τι πείσεις, Γιωργάκη μου, εγώ εδώ είμαι. Μία. Για να σας εξυπηρετώ. Παρακαλώ. Εδώ Ναι. είναι τα δελφινάκια. Αυτά είναι τα δελφίνια. Τα δελφίνια. Ναι. Τα δελφινάκια του Αμβρακικού. Να σου πω κάτι. Πες μου. Κάτσε να την κολλήσουμε λίγο την καδούλα. Κόλλα την. Με τι θα την κολλήσεις? Να. Έτσι, κόλλησε. Ωραία. Και αυτά είναι τα κουκλάκια καδούλες. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Τέλεια. Σπέφτω. Υπέροχα. Πολύ ωραία. Πες μου κάτι τώρα, Χρήστο, με εσύ. Πώς είναι τα πράγματα στην πρώτη τάξη? Καλά. Καλά. Ποια είναι τα μαθήματα που σου αρέσουν? Μαθηματικά. Είσαι καλός στα μαθηματικά? Όχι τόσο καλός. Αλλά σ' αρέσουν όμως. Απλώς είναι δύσκολα. Δεν μου λες έχετε δασκάλα ή δάσκαλο εκεί στην πρώτη? Δασκάλα. Δασκάλα. Και πώς τη λένε τη δασκάλα σας? Κυρία Λιάννη. Κυρία Λιάννα. Και τι σας κάνει η κυρία Λιάννα? Σας κάνει και γλώσσα? Σας μαθαίνει την αλφαβήτα? Και στα μαθηματικά τι κάνετε? Κάνετε μόνο τους αριθμούς ή κάνετε και προσθέσεις και αφαιρέσεις και τέτοια πράγματα? Και προσθέσεις και αφαιρέσεις. Και προσθέσεις και αφαιρέσεις. Δεν έχετε πάει ακόμα πολλαπλασιασμό διαίρεση? Όχι. Προσθέσεις και αφαιρέσεις. Εσύ δεν κάνεις τίποτα τέτοιο στο παιδικό σταθμό εκεί πέρα? Όχι. Δεν πηγαίνω όμως. Του σνομπάρεις. Είχα κάτσει μόνο μια φορά. Έκλαψα λίγο όμως έκατσα. Κοίτα. Η μαμά μου είχε πάρει ψεύτικα λεφτά. Και μια... Πού είχε πάρει ψεύτικα λεφτά? Κάτσε. Από το αρχίζει. Τζάμπο. Είναι Α! ένα μαγαζί. Με τρόμαξες. Λέω μήπως ειδοποιήσουμε τη σήμανση. Ναι. Να σου πω κάτι, Ναι, μου πες. είχε πάρει και μια κασέτα Ναι. για ζωγραφικές. Ζωγραφίζεις. Πες μακαδόρους από μέσα. Μάλιστα. Κατάλαβα. Αλλά είχες πάει μια φορά στο παιδικό σταθμό και δεν σ' άρεσε, έκλεψες λιγάκι και έφυγες? Ναι. Και έριξες μαύρη πέτρα πίσω, δεν ξαναπήγες? Ναι. Πας τώρα στο παιδικό σταθμό ή όχι? Όχι. Όχι. Θα πας όμως όταν είναι στον Να νηπιαγωγείο. σου πω κάτι. Πες μου τι θες. Δεν θα ξαναπάω. Γιατί έτσι, πώς το αποφάσισες αυτό? Γιατί το έχω αποφασίσει εκεί τα παιδάκια. Ναι. Εγώ δεν παίρνω μαζί μου τέτοια μαχαιράκια. Τι έχετε και ψεύτικα. μαχαιράκια, ψεύτικα μαχαιράκια? Ναι. Ούτε πυρουνάκια ψεύτικα. Σε ένα ψεύτικο κόσμο ζούμε. Ψεύτικα λεφτά ακούω, ψεύτικα πυρουνάκια, ψεύτικα μαχαιράκια. Να σου πω κάτι. Και δεν μου δίνει λίγο αυτά γιατί δεν παίρνω μαζί μου τέτοια. Παίρνεις αληθινά εσύ? Δεν παίρνω ούτε αληθινά. Ούτε αληθινά. Τι παίρνεις, πριόνια? Να σου πω κάτι, Τι? ούτε πριόνια. Ούτε πριόνια, πάλι Είχα καλά. κάνει μάγια. Εγώ νόμιζα ότι είχαμε πέσει στο δολοφόνο με το πριόνι νούμερο 3, αλλά είμαστε σε μάγια τώρα, έτσι. Λοιπόν, έλα να κάνουμε ένα μαγικό, να κάνουμε ένα διάλειμμα. Χρήστο και Γιώργο, ελάτε, περίμενε, συγκεντρωθείτε. Συγκεντρώσου. Έτσι, μπράβο, ελάτε να πιάσουμε χέρια. Λοιπόν, διάλειμμα. Εδώ είμαστε στο δεύτερο μέρος του σημερινού ουράνιου τόξου. Έχω το φίλο μου τον Χρήστο, ο οποίος έχει ήδη πάρει μπροστά του μία κόλλα, ένα χαρτόνι άσπρο και κυρομπογιές όλων των χρωμάτων για να μου ζωγραφίσει τι. Για πες μου. Δεν ξέρω ακόμα. Δεν ξέρεις ακόμα. Κάτσε, έχουμε ακόμα 10 λεπτά, 1 τέταρτο. Να σου πω κάτι, Ναι, μπορώ πες μου. να ζωγραφίσω και ήλιο. Ναι, μπορώ να κάνω μια μπαλίτσα Ναι. και μετά αυτά. Τα Ακτίνες. κέρατα. Ναι, τις Τα κέρατα ακτίνες. πήγες να πεις, τα κέρατα του ήλιου. Έτσι εδώ θα τα κάνεις σαν τα μαλλιά σου που έχεις βάλει τζέλ. Ποιος τα βάλε το τζέλ, είπαμε? Η φοφό μου. Ποια είναι η φοφό σου? Η γιαγιά μου. Και τη λες φοφό μου? Ναι. Πολύ ωραία, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Γιατί τη λένε φρόσο όμως. Αλλά εσύ τη λες φοφό μου. Φαντάζομαι θα σε ακούει η γιαγιά και θα κατουργέται απάνω της από τη χαρά της όταν λες φοφό μου, Ναι, είσαι τρυφερό παιδί. ναι. Το κατάλαβα. Μπορώ να φτιάξω Τι? και κατάλληλο χορταράκια. Να φτιάξεις χορταράκια, Ναι. με τι? Να, χορταράκια κάνει ο Χρήστος τώρα όμως. Εδώ τι χορταράκια κάνεις, βρούβες, τι είναι αυτά?
που ζωγραφίζεις? Απλά. Απλά. Για πες μου τώρα, Χρήστο, ζωγράφιζε, δεν σε εμποδίζω εγώ. Μου είπες ότι σ' αρέσουν τα μακαρόνια, έτσι? Ναι. Εκτός από μακαρόνια, τι άλλο τρως? Δεν ξέρω. Έλα βρε, εσύ δεν ξέρεις τι τρως. Δεν ξέρεις τι μαγειρεύει καλά η μαμά. Τη γαλοπούλα. Ναι, αλλά κάθε Χριστούγεννα μόνο? Ή την κάνετε και πιο συχνά? Και ποιος. Και πιο συχνά. Γαλοπούλα. Πώς την κάνει τη γαλοπούλα? Στο φούρνο? Με πατάτες? Έχει καμιά μύγα, τίποτα? Όχι. Όχι, εντάξει. Έτσι κάνω απλώς. Πότε την κάνετε τη γαλοπούλα? Ρωτάει. Έχουμε και... Πώς την κάνει? Πώς την κάνετε? Στο φούρνο την κάνετε? Στο φούρνο, εντάξει. Οι μαμάδες είναι εδώ, σε απόσταση βολής, για να έχουμε και μία βοήθεια αν χρειαζόμαστε. Εσύ μαγειρεύεις καθόλου? Όχι. Γιώργο, όχι. Ποιος μαγειρεύει στο σπίτι? Η μαμά ή ο μπαμπάς? Η φοφό μου μόνο. Α, η φοφό, ναι, η φοφό μου. Τι κάνει η φοφό μου, γλυκιά, για πες μου, τι φαγητά κάνει? Μπορεί να φτιάξει ό,τι θέλεις, μακαρόνια πολλά. Καλά, μακαρόνια πολλά, ναι, το ξέρω. Εκτός από μακαρόνια, τι άλλο κάνει? Μακαρόνια φτιάχνω κι εγώ, ας πούμε. Τι άλλο Μπορεί φτιάχνει? να φτιάξει και σούπα. Και σούπα. Τι σούπα? Ψαρόσουπα, χορτόσουπα? Και ψαρόσουπα. Και ψαρόσουπα. Τι άλλο, έτσι καμιά νοστιμιά έτσι ωραία που φτιάχνει? Πολλά μπορεί να φτιάξει. Το ξέρω, είναι πολύτιμη η φοφό μου. Τι άλλο φτιάχνει όμως? Πες μου ένα πράγμα να το νοστιμευτώ, να έρθω στο σπίτι, να μου το κάνει η φοφό, να φάω κι εγώ. Να σου πω ποιο είναι πιο ωραίο φαγητό. Πες μου ποιο είναι πιο ωραίο Η φαγητό. σούπα. Η σούπα. Σ' αρέσει η σούπα, Είσαι σουπάς. Ναι. Μπράβο, καλό είναι αυτό. Πώς πάει η ζωγραφιά εκεί πέρα? Είδα ότι έμαθες τι θα κάνεις τελικά. Βρήκες τι θα κάνεις, έτσι? Να σου πω κάτι. Κάτσε να ρωτήσω λίγο το Χρήστο, παιδί μου. Θες να το ρωτήσεις εσύ? Όχι. Θες να κάνεις εσύ το ουράνιο τόξο και εγώ να ζωγραφίσω? Σιγά μην μπορώ να κάνω ουράνιο τόξο. Γιατί δεν μπορείς? Τι έχεις? Σου είπα αυτά που μπορώ να φτιάξω. Ένα δρόμο διπλό μου είπες ότι μπορεί να φτιάξεις. Πώς δηλαδή, ζωγραφικά? Ναι, μπορώ να... Και με πλαστελίνη. Και με πλαστελίνη. Και ήλιο με πλαστελίνη. Και ήλιο με πλαστελίνη. Ρώτα όμως τον Χρήστο εδώ πέρα τι φτιάχνει ακριβώς να σου πει. Για ρώτα τον Χρήστο. Χρήστο, τι φτιάχνεις? Ξέρω. Έχει φτιάξει τη μισή ζωγραφιά και ακόμα δεν ξέρει πού θα πάει. Αυτό είναι. Δεν μου λες, έχεις σκεφτεί, Χρήστο, τι θα γίνεις όταν μεγαλώσεις? Ναι. Τι? Γιατρός. Γιατρός? Εγώ όταν μεγαλώσω θα γίνω μια νυχτερίδα. Είναι μια άποψη. Δεν μου λες και πού θες να μένεις? Θέλω... Σε σπηλιές. Σε σπηλιές μέσα? Και να βγαίνεις το βράδυ? Είσαι άνθρωπος της νύχτας δηλαδή? Ναι. Νυχτερίδα. Τι, φοβάσαι? Δεν φοβάμαι. Όχι. Τη νύχτα Όχι, τη νύχτα, Όμως- τη μέρα φοβάσαι. πρέπει Ναι. να μπαίνω μέσα στα σπίτια με όταν είναι βράδυ. Γιατί? Θα είσαι μια νυχτερίδα που θα μπαίνει το βράδυ στα σπίτια? Ναι. Και τι θα κάνεις, δηλαδή πώς το φαντάζεσαι? Δεν μου λες για να γίνεις Θα νυχτερίδα. κάθομαι εκεί. Ναι. Και το βράδυ Ναι. θα κοιμάμαι σε σπηλιές. Γιατί τη μέρα δεν τη φοβάμαι, μόνο τη νύχτα. Εσύ τώρα δεν είπαμε ότι τη μέρα φοβάσαι και τη νύχτα δεν φοβάσαι? Τη νύχτα βγαίνουν οι νυχτερίδες. Δεν μου λες, δεν σε ρώτησα. Μήπως το ξέρει και ο Χρήστος να με βοηθήσει? Για να γίνεις νυχτερίδα πρέπει να σπουδάσεις? Όχι. Όχι. Πώς γίνεσαι έτσι κατευθείαν, παίρνεις το δίπλωμα της νυχτερίδας κατευθείαν χωρίς να πας σε πανεπιστήμιο? Όχι, δεν γίνεται να γίνεις νυχτερίδα. Δεν γίνεται να γίνεις νυχτερίδα? Ναι. Ακούς τι λέει ο Χρήστος? Δεν γίνεται, λέει, να γίνεις νυχτερίδα. Εγώ αυτό αποφάσισα. Άμα τα αποφάσεις, τι να πω εγώ? Πέφτει λόγο σε μένα? Καλά, εγώ έχω αποφασίσει όλα να τα πω. Όλα να γίνω. Παιδιά, εδώ είμαστε. Όλα να γίνω. Ο Γιώργος έχει αποφασίσει να τα πει όλα απόψε. Λοιπόν, καθίστε καλά. Είναι ο καιρός. Δεν κατάλαβα τι καιρινόκαιρος θα γίνεις. Ναι. Πολλά θα γίνω, πολλά ζώα. Διπλοθεσίτης ο Γιώργος. Και ερηνόκαιρος και νυχτερίδα. Τι άλλο ζώο θα γίνεις? Με όλα τα ζώα θα γίνω. Όλα τα ζώα. Όμως βαγέμαι να τα... Να αλλάζεις κάθε λίγο και λιγάκι. Ας πούμε, από μπαμπουίνος να γίνεις ερηνόκαιρος, από ερηνόκαιρος κροκόδιλος, από κροκόδιλος νυχτερίδα. Ναι, βαγέμαι να τα πω όλα. Όχι, όχι, μην τα πεις όλα. Δεν να έχουμε τα και ξέρω. πολύ ώρα δηλαδή, για να τα πεις όλα. Βαγέμαι να τα θυμηθώ τώρα. Όχι, όχι, μην κουραστείς, αγάπη μου. Να θυμάσαι όλα τα ζώα, σιγά. 3-4 μας φτάνουν. Έτσι δεν είναι? Εσύ αν σου πέρασε ποτέ από το μυαλό να γίνεις κάποιο ζώο? Όχι. Τίποτα. Όχι. Εντάξει. Άντε, καλή καριέρα, καλή επιτυχία σου εύχομαι.
Και δεν μου λες, τι σκέφτεσαι άλλο, δηλαδή ζώο. Ωραίο είναι αυτό, νυχτερίδα, πετάς. Αυτό μ' άρεσε και εμένα, μπορώ να πετάω. Δεν είναι πολύ ωραίο να μπορεί να πετάς. Ναι. Εσύ θα θέλεις να πετάς, να μπορείς να πετάξεις. Ναι. Αν μπορούσες να πετάξεις, βρε Χρήστο, πες μου, τώρα πού θα πήγαινες, πού θα πετούσες, πού ήθελες να πας πετώντας? Στη μαμά. Στη μαμά. Δεν χρειάζεται να πας πετώντας στη μαμά, εκείνη η μαμά. Κάθεται, ρε παιδάκι μου, 2 δασκελιές είναι, φτάνεις. Εγώ σου λέω κάπου, αν μπορεί να πετάξει ο άνθρωπος, θέλει να πάει κάπου μακριά που δεν μπορεί να πάει με τα πόδια. Πού θα θέλεις να πας? Στην Ασία. Στην Ασία. Στην Ασία. Ξέρεις ποια είναι η Ασία? Όχι. Κοντζάμ ζώο και δεν ξέρεις ποια είναι η Ασία? Να σου πω κάτι, είναι Πες. πολύ μακριά. Ότι είναι πολύ μακριά είναι. Η Ασία είναι πάρα πολύ μακριά. Είναι μια ήπειρος. Έχει 5 υπήρους η γη μας. Έχει την Ευρώπη, που είμαστε κι εμείς, έτσι η Ελλάδα, είναι στην Ευρώπη. Έχει την Αμερική, που είναι από την άλλη μεριά του Ατλαντικού. Έχει την Αφρική, που είναι κάτω από την Ελλάδα. Έχει την Ασία, που είναι πολύ μακριά. Εγώ δεν θα ζωγραφίσω τίποτα. Όχι. Έχεις δει ποτέ νυχτερίδα να ζωγραφίζει? Έχεις δει ρινόκερο να ζωγραφίζει? Έχεις δει πτεροδάκτυλο να ζωγραφίζει? Καλά, να σου πω κάτι. Τι? Εγώ θα περιμένω εδώ και θα ρωτάω συνέχεια. Εσύ ρωτάς, εγώ ρωτάω. Εσύ μου απαντάς. Θες να ζωγραφίσεις? Τι θες να ζωγραφίσεις? Άμα θες να ζωγραφίσεις, αμέσως. Τι θες? Θέλω να φτιάξω ένα δρόμο, να ζωγραφίσω και να ζωγραφίσω. Λοιπόν, Να φτιάξω ήλιο. φτιάξε, πάρε εδώ πέρα αυτό εδώ το χαρτί και πάρε να φτιάξεις έναν ήλιο. Έτσι δεν χρειάζεται τέτοιο χρώμα ο ήλιος. Πες μου τι χρώμα χρειάζεται ο ήλιος? Τέτοιο, ναι. Τέτοιο. Ναι, αλλά τέτοιο χρώμα παίρνει ο ήλιος όταν πηγαίνει να δύσει. Ναι. Αλλάζει χρώμα το ήλιος. Όταν είναι ψηλά στον ουρανό είναι άσπρος, δεν τον βλέπεις, ούτε κίτρινος δεν είναι. Όταν πέφτει σιγά σιγά πάει να Να σου δύσει, πω κάτι. Ναι, είχα δει ένα ήλιο. κάνε τον ήλιο τώρα γιατί μετά θα με βρίζεις και θα μου λες τελείωσε η εκπομπή και εγώ δεν ζωγράφισα. Κάνε τον ήλιο. Κάνε και ένα διπλό δρόμο από πίσω, από κάτω. Διπλή. Θέλεις να κάνεις, αν έχεις την καλοσύνη για να λύσεις και το πρόβλημα? Καλά. Να σου Τώρα πω εγώ, περίμενε 2 λεπτά. Αφού κάνεις τον ήλιο, κάνε ένα διπλό δρόμο στα Τέμπη. Καλά. Να περάσουμε να το λύσουμε, γιατί χωρίς δρόμο είμαστε ακόμα. Άντε, κάνε εδώ. Ο Γιώργος θα τα λύσει όλα. Θα πηγαίνει σαν νυχτερίδα στα Τέμπη από πάνω, θα κάνει τους διπλούς δρόμους, θα τελείωσε το πρόβλημα. Όχι σε 4 χρόνια που λέτε εσείς, σε 2 μέρες θα το έχουμε λύσει. Έτσι. Πολύ ωραία. Πώς πάει το σπίτι? Καλά. Ποιος μένει μέσα σε αυτό το σπίτι, Χριστάρα? Εγώ. Α, ωραία. Δεν μπορείς, στο σπίτι που μένετε είναι πολυκατοικία ή μονοκατοικία? Να, κοίτα το ήλιο. Κοιτάζω Δεν τον ξέρω. ήλιο. Δεν ξέρεις? Σε ποιον όροφο μένεις εσύ? Δεν έχουμε ορόφους. Σε υπόγειο μένετε? Όχι. Αλλά σε ισόγειο. Δεν έχει τίποτα από πάνω, τίποτα από κάτω. Τώρα να σου πω ότι χρειάζομαι μια πλαστελίνη. Για να δεις, όταν ζητάς κάτι από το Χρήστο, θα σε κουφάνω τώρα. Τι πλαστελίνη θες? Μπλε, λιγότερη μπλε, πράσινη, λιγότερη πράσινη, καφέ, κίτρινη, πορτοκαλί, κόκκινη, μοβ, ροζ ή άσπρη? Πες μου. Τέτοια χρειάζομαι. Τέτοια χρειάζεσαι. Στη βρήκα λοιπόν. Κάνε λίγο γρήγορα γιατί άμα είναι να ανοίξει την πλαστελίνη. Για πες μου λοιπόν, σε πόσους ορόφους έχει το σπίτι? Δεν έχει ορόφους, έναν έχει. Έχει και αυλή. Ναι. Α, μπράβο. Μένετε σε μονοκατοικία δηλαδή. Κάτσε να σε βοηθήσω. Έχουν οι νυχτερίδες χέρια να ανοίγουν πλαστελίνες? Κάτσε. Όλα θα τα δω σήμερα. Εδώ. Θέλεις πολύ πλαστελίνη ή λίγη? Καλά. Πολύ. Ο δρόμος Ο δρόμος χρειάζεται είναι πολύ. σκοτεινός. Για λέγε. Όλο αυτό κίτρινο θα το κάνεις στον δρόμο? Πόσα να σου κόψω, πόσα πλακάκια? Πόσα αυτά? Λίγα. Αυτά. Αυτά ή αυτά? Αυτά. Έλα να τα απλάσουμε λιγάκι, να ζεσταθεί η πλαστελίνη, γιατί άμα είναι κρύα δεν πλάθεται πολύ καλά. Έτσι. Ναι. Ναι, για λέγε μου. Όμως για να την κάνω πολύ διπλή, χρειάζομαι κάτι να τη βλέπω καλά. Ό,τι να είναι. Έλα εδώ, δεν ξέρω. Σου κάνουν αυτά? Σιγά μη μου κάνουν. Λέω, τη βλέπεις τώρα καλά? Έτσι. Τη βλέπεις διπλή, έλα. Πάρ' τώρα βλέπεις διπλά τώρα? Δεν βλέπω πολύ.
Πολύ τα βλέπεις, έτσι, μπράβο. Καλά πάμε. Εντάξει, για πες μου. Τι άλλο πρέπει να έχω στο Όμως ουράνιο με τόξο? αυτό το βλέπω σαν πάγο στην πλαστελίνη. Σαν πάγο τη βλέπεις την πλαστελίνη. Κάτσε όμως, δεν κάνει να φοράς γυαλιά που δεν είναι για σένα. Γιατί μπορεί να σου μείνει μετά και να βλέπεις διπλές πλαστελίνες στον δρόμο. Έτσι. Τι γίνεται, Χριστάκη μου? Καλά. Καλά, λοιπόν. Χρειάζομαι κάτι να την κάνω διπλή. Χρειάζεσαι κάτι να την κάνεις διπλή. Τι να κάνω τώρα? Α, μάλιστα. Κάτσε 2 λεπτάκια. Είναι εδώ η πλαστελίνη, έτσι. Εντάξει είμαστε. Ναι. Διπλή έγινε. Πλαστελίνη επί 2. Είναι πολλαπλασιασμός αυτός. Έγινε διπλή κατευθείαν, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Έτσι. Τελείωσε. Άλλο πες μου. Τι θα κατεβάσει ο νους μου, λέγε. Εσύ χρειάζεσαι κάτι? Όχι. Τι είπε σπουδαίο παιδί ο Χρήστος, τίποτα, δεν χρειάζεται. Εσύ μου τα έχεις κάνει άνω κάτω σήμερα. Εσύ χρειάζεσαι το ένα, χρειάζεσαι το άλλο. Τι άλλο θες? Πες μου. Δεν έχω άλλη δύναμη. Δεν έχεις άλλη δύναμη. Μόνο λίγη. Λίγη. Έμα, ήπιε σήμερα το γάλα σου? Είχα πιο λίγο. Λίγο. Πάτησε το καλά. Να σε βοηθήσω κι εγώ. Καλά. Εντάξει. Έγινε. Μπράβο, ρε παιδάκι μου. Κάνε λίγο γρήγορα τώρα, γιατί σε λιγάκι θα τελειώσει η εκπομπή, Χρήστο, και θα πρέπει να έχουμε ολοκληρώσει. Εδώ πέρα ο νυχτερίδας θα έχει τελειώσει σχεδόν. Ναι. Αυτός είναι ο διπλός δρόμος. Ναι. Διόδια έχει. Χρειάζομαι κάτι να το σφίξω έτσι λίγο. Χρειάζεται κάτι να το σφίξεις. Τι να κάνω? Κάνα σφιγκτήρα σε μένει, καμιά τανάλια, τίποτα. Κάτσε. Να το σφίξεις, να το πατήσουμε έτσι αυτό. Ναι. Του δώσουμε να καταλάβει, όχι αστεία. Εντάξει είναι. Όλες τα βρήκα, άλλο. Χρειάζομαι. Πες μου, όλο χρειάζεσαι. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Ναι. Ωραία, πάρε αυτό το πλαστικούλι. Το χρειάζεσαι και αυτό? Το πλαστικό δεν είναι δυνατό. Δεν είναι. Όχι, τι θες, δεν κατάλαβα. Πες μου τι θέλεις ακριβώς για... Κάτι άλλο. Τι άλλο, γιατί, για να κάνεις τι? Ό,τι να είναι όμως άλλο. Ό,τι να είναι άλλο. Μάλιστα. Θες ένα ωραίο κουτάκι κίτρινο? Ναι. Πολύ ωραία. Α, για να το κάνουμε διπλό. Ναι. Μάλιστα. Έτσι, μπράβο, έγινε. Να το πατήσω κι εγώ. Εντάξει, κάτσε να δούμε. Βγαίνει. Πολύ ωραία, τέλεια. Το φτιάξαμε. Με αυτό το δέντρο καθαρίσαμε. Θα δείξω τη ζωγραφιά σου, Χρήστο, έτσι. Λοιπόν, ξέρεις να γράψεις και το όνομά σου? Δύσκολα. Δεν την τέλειωσα. Ναι, αλλά τέλειωσε η εκπομπή όμως. Ούψ. Ούψ, είδες. Με αυτά και με αυτά σας είπα. Κάντε λίγο γρήγορα. Γιατί μια χαρά είναι. Πολύ ωραία. Περίμενε, να τη δείξουμε πρώτα τη Το ζωγραφιά. χρειάζομαι το κουτάκι. Αυτή είναι η ζωγραφιά του Χρήστου. Ένα πάρα πολύ ωραίο σπίτι και 2 δέντρα. Τι δέντρα είναι αυτά, Χρήστο? Πορτογαλιές. Πορτοκαλιές. Πολύ ωραία. Υπέροχο. Που τώρα μπορεί να το συνεχίσεις. Εσύ καθάρισες, τελείωσες? Όχι ακόμα. Ναι, αλλά πρέπει να δείξουμε τι αυτό τι είναι. Ακτίνα. Είναι ένα δεντράκι. Ανάποδο. Έτσι θα το δείξω. Εδώ είναι ο ήλιος. Ναι. Αυτό είναι. Ευχαριστημένος. Θα μου πεις ανάποδα, γιατί οι νυχτερίδες ανάποδα είναι. Το βλέπει ανάποδα το δέντρο. Κατάλαβες. Κρέμεται από τα πόδια, είναι έτσι και βλέπει το δέντρο, το κίτρινο. Αυτό είναι πολύ ωραία. Γιώργο, νομίζω ότι κάναμε σπουδαία δουλειά σήμερα. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Υπέροχα. Μπράβο. Λοιπόν, μέχρι να τελειώσει και ο Χρήστος αυτά που θέλει, γράφει και το όνομά του. Λοιπόν, έλα εδώ. Περίμενε σιγά σιγά. Εδώ. Έτσι, σαν το Βούδα είσαι σήμερα. Πολύ ωραία. Πες μου κάτι. Σε ποιους θες να στείλεις χαιρετίσματα και φιλιά? Στη Φοφό μου, οπωσδήποτε. Ναι. Αλλού. Και στη μαμά μου. Και στη μαμά σου, σε κανέναν άλλον? Έχω κι άλλον ένα φίλο, το Θόδωρο. Ναι. Και στο Θόδωρο, λοιπόν. Ναι. Μπράβο. Εσύ τώρα, Χρήστο, σε ποιους θέλεις να στείλεις χαιρετίσματα και φιλιά? Στη μαμά. Μόνο? Και στον μπαμπά. Και στον παπά. Παιδιά, ελάτε εκεί που μας βλέπουνε. Εκεί, Χρήστο, βλέπεις εκεί. Μας βλέπουνε. Βλέπεις εσύ, Γιώργο? Ναι. Μήπως είστε γυαλιά? Όχι. Ελάτε να χαιρετήσουμε από τον Γιώργο και τον Χρήστο και από μένα μέχρι το επόμενο ουράνιο τόξο. Να είστε καλά, παιδιά.